Γεια σας! Είμαι η Κατερίνα και ήρθατε στο Κατερίνας Makeup Stories. Αυτό το κανάλι ξεκίνησε με μακιγιάζ, μετά έκανε reviews, μετά έκανε vlog για το Βερολίνο και ο Θεός δεν ξέρει πού θα μας πάει. Παρ' όλα αυτά όμως σήμερα έχουμε μακιγιάζ, kind of μακιγιάζ. Σήμερα κάνουμε τεστ το foundation το καινούριο της NYX, το Can't Stop Won't Stop, όπως επίσης και τα concealer. Είχε την ευγενή καλοσύνη η εταιρεία να μου τα στείλει αυτά τα τρία. Οπότε, βασικά λέω τρία γιατί έχουμε δύο concealers, γιατί ένα δεν έκανε, τα δύο είναι μια χαρά ο συνδυασμός τους, και το foundation. Κάτι άλλο εγώ δεν έχω πάρει, όσον αφορά δηλαδή τις καινούργιες πούδρες που έχουν βγει ή το primer, οπότε θα τα κάνουμε με τα δικά μας, τα υπόλοιπα. Σήμερα λοιπόν το βίντεο είναι εφαρμογή του foundation και το concealers, ένα γρήγορο μακιγιάζ, και μετά θα σας πάρω μαζί μου καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, καθώς έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε. Σήμερα είναι Τρίτη. Είναι η μέρα που δεν έχω πάρα πολλά μαθήματα, αλλά έχω πάρα πολλές δραστηριότητες άλλες, τέλος πάντων δουλειές. Έχω να πάω ταχυδρομείο, μετά έχω τα μαθήματα, μετά έχω να πάω στο σούπερ μάρκετ, μετά έχω μία επαγγελματικής φύσεως instagramική, τέλος πάντων δουλειά, θα το δείτε στο Instagram αυτό. Και χωρίς άλλη καθυστέρηση πάμε να δούμε το βίντεο. Λοιπόν, βάζουμε μια κορδελίτσα για τα μαλλιά και είμαστε έτοιμοι. Να σας πω ότι δεν έχω κάνει τίποτα. Έχω βάλει μόνο τις συνυδατικές μου για τα μάτια και για το πρόσωπο. Και να σας πω επίσης ότι αυτά εδώ είναι κλειστά, έτσι όπως μου τα φέρανε. Δεν τα έχω ανοίξει καθόλου, για να σας δείξω ότι θα το δοκιμάσουμε εδώ πρώτη φορά. Είναι, φανταστείτε, ακόμα και με τις ζελατίνες τους. Και τα ανοίγω όλα τώρα εδώ μαζί σας. Γιατί δεν ανοίγει. Όσο τα ανοίγω να σας πω ότι το foundation διατίθεται σε 45 αποχρώσεις. Να σας πω ότι είναι μια μεγάλη καινοτομία για foundation εδώ στην Ελλάδα και γενικά τέλος πάντων για μια εταιρεία να βγάζει τόσες πολλές αποχρώσεις σε foundation. Η αμέσως επόμενη και προηγούμενη που το έκανε φυσικά είναι η Fenty. Να σας πω ότι η απόχρωση που εγώ πήρα είναι η 6,5 nude, και όσον αφορά τα concealers έχω πάρει το Fair και έχω πάρει και το Natural. Το Fair είναι πάρα πολύ ανοιχτό, βασικά το θέλω για να μου δίνει λίγη φωτεινότητα παραπάνω, ενώ το Natural είναι ακριβώς στην απόχρωση του δερματός μου, των ματιών μου. Δηλαδή το ένα εγώ θα το χρησιμοποιήσω μάλλον για κάλυψη και το άλλο θα το χρησιμοποιήσω για φωτεινότητα. Επειδή το καινούριο primer Can't Stop Won't Stop δεν το έχω, θα χρησιμοποιήσω το κλασικό primer που χρησιμοποιώ, το Angel Veil. Μπορούμε να κάνουμε και ως εξής, δηλαδή να χρησιμοποιήσω στο μισό πρόσωπο το Angel Veil και στο άλλο μισό να μην χρησιμοποιήσω τίποτα. Μάλλον θα το κάνω έτσι, δηλαδή στα δεξιά μου εμένα θα χρησιμοποιήσω το Angel Veil και στα αριστερά δεν θα χρησιμοποιήσω τίποτα. Το απλώνω με το λοξό πινελάκι της NYX, το πολύ αγαπημένο. Στο μισό λοιπόν απλώσαμε το primer, το Angel Veil, και στο άλλο μισό τίποτα, και πάμε τώρα να κάνουμε την εφαρμογή του foundation. Εγώ δεν βάζω στο πινέλο, βάζω κατευθείαν πάνω μου. Είναι λίγο χάλια. Και στο λαιμό. Δεν ξέρω πώς φαίνεται και στην κάμερα, γιατί λίγο στα φώτα αλλάζει ο φωτισμός, αλλά έχει μια μέτρια κάλυψη, δεν έχει πλήρη κάλυψη.
Αν και λέει full coverage, κάπου το χάνω. Τα σημεία που θέλω να καλύψω περισσότερο θα βάλω λίγο ακόμα, λίγο παραπάνω. Σαν υφή είναι αρκετά καλό, είναι κρεμώδες. Ωραία, τώρα είναι κάπως καλύτερα πιστεύω. Όσο αρχίζει και απορροφάται από το δέρμα μου, νομίζω είναι ακόμα καλύτερα. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο θα οξυδωθεί και αν θα οξυδωθεί, θα το δούμε αυτό. Και προχωρώ στα concealers. Συνήθως δεν τα βάζω από τώρα τα concealers, απλά θέλω λίγο να ξεμπερδεύουμε με το κρεμώδες κομμάτι για να το σετάρω με πούδρα και μετά να κάνω το μακιγιάζ μου, να το ολοκληρώσω. Έχουμε λοιπόν το πρώτο που θα βάλω θα είναι το natural σαν βάση. Εγώ κάνω αυτό το πράγμα, δηλαδή είτε τελίτσες είτε γραμμούλες, αν χρησιμοποιώ δύο foundations, και το πιο ανοιχτό το βάζω ανάμεσα για να γίνει ανάμειξη και βγαίνω έξω. Όχι, εντάξει, πλάκα μου, δεν βγαίνω έξω. Λοιπόν. Και παίρνω λοιπόν πινελάκι. Εγώ γενικά δουλεύω με πινελάκια, με βολεύουν πάρα πολύ. Έχει δώσει φωτεινότητα, έχει δώσει πάρα πολύ καλή κάλυψη. Ναι, έχει δώσει μια ομοιομορφία νομίζω με το υπόλοιπο. Πριν σετάρω το οτιδήποτε, μου αρέσει αρκετά η υφή του, σαν πρώτη δηλαδή όψη. Να σας πω και πιο κοντά. Από ό,τι βλέπετε η κάλυψη είναι μέτρια, δεν θα βάλω κάτι παραπάνω. Το concealer, τα concealers βασικά έχουν κάτσει αρκετά καλά. Προσφέρει ένα φυσικό αποτέλεσμα θα το έλεγα, αρκετά φυσικό. Η κυτρινίλα έχει αρχίσει σιγά σιγά και φεύγει και αυτό μου αρέσει ευτυχώς, γιατί δεν θα το άντεχα. Και προχωράω σε σετάρισμα και το μακιγιάζ μου. Να μην ξεχάσω να σας πω ότι η ώρα τώρα είναι 11:30. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Έλα καλό μου. Από τώρα ξεκινάω και μετράω το χρόνο. Να σας πω ότι αυτό λέει για 24 ώρες, αλλά εγώ αν μπορέσω θα το αφήσω 12 ώρες, δηλαδή θα έρθω μετά 11:30 ώρα το βράδυ και θα τελειώσω το βίντεο. Καθ' όλη τη διάρκεια όμως θα είμαστε μαζί, θα πάρω δηλαδή την κάμερα στο δρόμο και θα σας δείχνω στο φως της ημέρας πια πώς φαίνεται. Οπότε συνεχίζω εγώ το πρόγραμμα με το μακιγιάζ. Επανήλθα, έχω τελειώσει το μακιγιάζ μου. Το μακιγιάζ αυτό όσο το έκανα μου ήρθε να σας το κάνω ένα μικρό βιντεάκι στο Instagram, λίγο έτσι πιο... πώς να το πω, λίγο πιο χαρούμενο για να το δείτε. Οπότε μετά από αυτό το βίντεο θα βγει βιντεάκι μίνι στο Instagram, οπότε αν δεν με ακολουθείτε εκεί ακολουθήστε με. Να σας πω ότι η ώρα τώρα είναι 12:14. Βλέπω ότι γενικά με τα υπόλοιπα τέλος πάντων που του έχω βάλει πάνω έχετε αποκριθεί πάρα πολύ καλά. Το concealer από ό,τι βλέπουμε δεν έχει εισχωρήσει πουθενά, ούτε σε λεπτές γραμμές ούτε σε τίποτα, οπότε είναι αρκετά καλό. Θα σας πάρω μαζί μου και θα σας έχω update όποτε μπορώ. Σίγουρα μέσα στην ημέρα θα σας κάνω 3 updates και το βραδινό όπου θα τελειώσουμε το βίντεο ξανά εδώ. Αυτά προς το παρόν, φιλάκια πολλά, τα λέμε στο επόμενο update. Λοιπόν, έχω βγει και στο φυσικό φως να το δούμε, αν και βέβαια σήμερα δεν έχει ήλιο. Βλέπουμε ότι σαν πρώτη όψη είναι πάρα πολύ καλό. Αρκετά καλυπτικό μπορώ να πω και αρκετά ματ μπορώ να πω επίσης, πέρα από τις γυαλάδες που έχουμε. Το υπόλοιπο είναι ματ. Η ώρα είναι 2 παρατέταρτο. Εδώ βρέχει όπως βλέπεις, οπότε το φάγω όλο στη μούρη. Έχω ομπρέλα, απλά έχει αέρα και δεν γίνεται με τίποτα. Λοιπόν, το foundation βλέπουμε ότι κρατάει πάρα πολύ καλά. Εγώ το κοιτάω εδώ αν έχει
σπάσει, δεν έχει σπάσει ακόμα τίποτα. Αυτό το κομμάτι να σας πω ότι επειδή δεν είχε primer και δεν το έκανε blur, δεν είναι τόσο καλυμμένο από αυτό εδώ που είναι καλύτερο. Αυτά τα λέμε σε περίπου 2 ώρες. Λοιπόν, η ώρα είναι 6 παρά 25 και εγώ είμαι έτσι. Λοιπόν, από το κομμάτι, αυτό εδώ το κομμάτι είχαμε πει ότι ήταν χωρίς primer και αυτό ήταν με primer. Στην ουσία δεν βλέπω κάποια διαφορά. Εδώ βασικά που δεν έχει primer έχει βγάλει μια λιπαρότητα και ίσως εδώ, αν παρατηρήσετε που έχει λίγο έτσι, έχει αρχίσει να σπάει. Από εδώ λίγο είναι πιο έντονο, ενώ από εδώ δεν είναι τόσο. Κατά τα άλλα όμως είναι μια χαρά. Καλά, εντάξει, δεν το συζητάμε για τις σκιές. Κρατάνε μέχρι το βράδυ, έτσι θα είμαι. Οπότε συνεχίζουμε. Το τελευταίο update που θα σας έχω, επειδή δεν ξέρω εάν στο επόμενο update θα έχω φως, ίσως είναι κατευθείαν μετά πάλι πίσω στο σπίτι, οπότε κρατήστε ότι τώρα είναι, είπαμε, 6 παρά 25, οπότε ναι, ή άλλο ένα update ή κατευθείαν στο σπίτι, θα το δούμε αυτό. Αυτά. Να είμαστε πάλι πίσω. Λοιπόν, η ώρα είναι 12 παρά 20 περίπου και εγώ έχω να σας πω τα εξής. Το foundation είναι ακόμα πάνω μου. Και τι εννοώ είναι ακόμα πάνω μου? Εννοώ ότι δεν έχει διαλυθεί, δεν έχει σπάσει, δηλαδή εκτός από τα σημεία, να έρθω πιο κοντά να με δείτε, λοιπόν, εκτός από τα σημεία εδώ και εδώ, δεν έχει σπάσει. Έχει κάνει μια ελαφριά γυαλάδα εδώ και εδώ. Να σας πω ότι γενικά δεν παρατήρησα, και εδώ βέβαια έτσι, δεν παρατήρησα μεγάλη διαφορά με το primer και χωρίς το primer. Δηλαδή εδώ είμαστε με primer και εδώ είμαστε χωρίς primer. Εγώ δεν βλέπω κάποια ιδιαίτερη διαφορά και τις λεπτομέρειες δηλαδή, που βλέπω από κοντά. Να σας πω ότι σαν χρώμα μου αρέσει πάρα πολύ. Και μου αρέσει δηλαδή όσο ανοίγει ο καιρός να έχουμε και λίγο πιο έτσι, όχι σκούρο, αλλά έτσι λίγο πιο χρωματιστό τέλος πάντων foundation πάνω μας, γιατί αυτό σημαίνει ότι θα με βοηθήσει πάρα πολύ και στο μετέπειτα του μαυρίσματός μου. Μου αρέσει πάρα πολύ, δεν έκανε γυαλάδες, δεν μπήκε δηλαδή σε λεπτές γραμμές, όπως επίσης και τα concealers, τα οποία παιδιά είναι φανταστικά, πραγματικά είναι φανταστικά. Θεωρώ δηλαδή ότι τέτοιο αποτέλεσμα και με 2 concealers μαζί και να φαίνεται τόσο φωτεινό και τόσο ομοιόμορφο με το υπόλοιπο το πρόσωπο, είναι εξαιρετικό, δηλαδή είναι και σπάνιο και εξαιρετικό. Χαίρομαι πάρα πολύ που η NYX έβγαλε αυτά τα προϊόντα, γιατί να πω την αλήθεια μου, με το Total Control το προηγούμενο δεν τα πήγαινα και πάρα πολύ καλά. Ενώ αυτό έχει τελείως διαφορετική σύσταση, είναι τελείως διαφορετικό και είναι πάρα πολύ ωραίο. Γενικά γράφει πάρα πολύ ωραία και στην κάμερα και εκτός κάμερας, δεν είναι ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Η κάλυψή του είναι αρκετά καλή, δεν μπορώ να πω δηλαδή ότι είναι άσχημη, απλά χτίζεται, δηλαδή με το που θα το βάλεις πρώτη στρώση θα είναι μέτριας κάλυψης και σιγά σιγά θα μπορείς να το χτίζεις. Αυτά, εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο. Να ξέρετε ότι το μακιγιάζ αυτό θα το δείτε στο Instagram, οπότε αν δεν με ακολουθείτε στο Instagram, ακολουθήστε με εκεί. Θα σας έχω όλο το πώς έγινε, δηλαδή το κομμάτι δηλαδή του βίντεο που κόπηκε εδώ θα βγει στο Instagram, οπότε θα δείτε εκεί πώς έγινε αυτό το μακιγιάζ, αν θέλετε να το κάνετε. Να σας πω ότι από μακιγιάζ το μόνο που έκανα ήταν να ξαναβάλω λίγο κραγιόν και αυτό το έχω βάλει 2-3 ώρες πίσω, γιατί ξέχασα να πάρω το κραγιόν που φορούσα το πρωί και ήταν αυτό. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Αυτά. Εύχομαι λοιπόν να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, δώστε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και χτυπήστε και το καμπανάκι και να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν έχω νέο βίντεο. Ακολουθήστε με, όπως σας είπα, στο Instagram, αν δεν με ακολουθείτε και εκεί, γιατί έχουμε πάρα πολλά πράγματα και έρχονται διαγωνισμοί, διάφορα τέλος πάντων που έχουμε και εκεί. Μέχρι την επόμενη φορά, να περνάτε καλά, πολλά φιλάκια.
Bye.